Οι εικόνες και κυρίως οι καταγγελίες για τα φαινόμενα έντασης, συνωστισμού και παραβίασης των περιορισμών κυκλοφορίας και των ορών κοινής ησυχίας στην παραλιακή λεωφόρο του Ηρακλείου έφεραν την παρέμβαση εισαγγελέα. Ήταν πάρα πολλές οι καταγγελίες των περιοίκων, πολύ έντονες, αναφέρουν μέσα για παραβίαση των ορών κοινής ησυχίας, για παραβίαση του ωραρίου πρόληψης στο μέτρο COVID, ακόμα και για βανδαλισμούς και φασαρίες που γίνονται στην περιοχή. Σε σύσκεψη που πραγματοποιήθηκε στα γραφεία της Δημοτικής Αστυνομίας, αποφασίστηκε ο συντονισμός των υπηρεσιών προκειμένου να αντιμετωπιστεί το φαινόμενο. Ουσιαστικά επιβεβαιώσαμε τη συνεργασία των υπηρεσιών πάνω σε αυτό το ζήτημα. Το ζήτημα είναι γνωστό στις αρχές, με την αστυνομία να έχει προχωρήσει αρκετές φορές σε ελέγχους στην περιοχή, χωρίς μάλιστα να λείπουν και οι αναφορές για υπερβάλλοντα ζήλο κατά τη διαδικασία εκένωσης της πλατείας. Θα δράσουμε και σε μεικτά κλιμάκια και μεμονωμένα, τόσο στο τομέα της πρόληψης, όσο και στο τομέα επιβολής προστήμων, αν αυτό χρειαστεί. Όπως τονίζουν οι αρμόδιοι, το ζήτημα προς το παρόν αφορά την περιοχή γύρω από το παλιό ξενία. Ωστόσο, οι αρχές θα παραμείνουν σε εγρήγορση, προκειμένου να μην μεταφερθεί το πρόβλημα αλλού. Δεν έχουμε τόσο έντονες καταγγελίες για άλλες περιοχές, όμως είμαστε σε εγρήγορση. Αν παρουσιαστούν και άλλα τέτοια φαινόμενα, να τα αντιμετωπίσουμε.